φαγητό. Πάρουμε και Σωτήρη. Χαρή να δούμε λίγο. Το πρώτο βίντεο δεν το πιάσαμε, ξανακάτω μια. Το πρώτο βίντεο το σβήσαμε κατά λάθος. Ξανακάνετε κάτι. Λοιπόν, τι έλεγα, όχι κάτι άλλο. Ότι είμαι όμορφη σήμερα μου είπες. Ναι, και σε τι κατάληψη είμαστε? Είμαστε στην... ποια κατάληψη? Μια σκέψη λίγο. Κατάληψη 2012. Πώς θα κάνουμε? Πότε κάνουμε κατάληψη? Δευτέρα. Κυριακή βράδυ. Όχι ρε βλάκα, πόσα χρόνια για να πω είμαστε στην τάδε... Δεν ξέρω, τώρα λέγαμε είμαι την Κυριακή. Ξεκινήσαμε τη Δευτέρα. Ωραία και στην Πόρωση. Κάνεις και ξεκινήσαμε τη Δευτέρα, λέγεις να πεις. Τρώω! Λοιπόν, ξεκινήσαμε τη Δευτέρα, είμαστε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Πιο δυνατά. Τρίτη είναι σήμερα. Είναι Τρίτη. Μάρια, λίγο κάνουμε σύντριξη. Και αύριο έχουμε κινητοποίηση στην πλατεία. Θα πας? Έτσι λέω. Μόνη σου? Θα πάει. Θα πάω. Εσύ πολύ θα πας? Με το παϊδάκι. Αποκλειστικό. Μάγκες σήμερα για μένα έχει το καμεραμάν. Μαλάκα, Παναγιωτάκη, έλα μαλάκα, αυτό είναι δικό μου. Βάλε δώστε. Σωτήρι, ένα κομμάτι που για μένα. Πάλι την μυωδιά. Μαρνάγι, είμαι στο λίπος. Μαρνάγι. Ορίστε. Τώρα πες μας κάτι. Σωτήρη, τι είναι την κατάληψη? Ο Διετρώνος. Κάτι ρε παγαδάκια. Ναι. Λέγε. Όλα καλά, έλα εδώ. Συνεχίζουμε, σταματάμε, τι κάνουμε? Σταματήσουμε από την παλαίδια σας. Τσάμπα κάνουμε εγώ το μεζάτο μαλάκα και σε νέο κορνέτ. Μία. Πάλι λέω εσύ, σε βρήκα μαλάκα, το φακό σε βρήκε. Έχουμε έτσι